παρουσίαση έτσι της επόμενης τετραετίας του προγράμματός σας, κύριε Ηλιόπουλε. Και θα θέλαμε έτσι να ξεκινήσουμε λίγο από το πώς ενδιαφέρεστε και πώς σχεδιάζετε να προσεγγίσετε, να επαναπροσεγγίσετε ενδεχομένως τον κόσμο μετά το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών στην καινούργια κάλπη που θα έχετε μπροστά σας. Αν αισθάνεστε ότι ο κόσμος είναι εκεί για να σας ακούσει ή αν δεν έχει αυτή τη διάθεση. Όχι, ο ένας μήνας πολιτικός χρόνος είναι πολύτιμος πολιτικός χρόνος, δεν είναι λίγος. Ειδικά αν μιλήσεις συγκεκριμένα και προγραμματικά. Και εμείς θέλαμε χθες με την επίσημη έναρξη της προεκλογικής περίοδου να μιλήσουμε για ένα πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα που κατά τη γνώμη μας έχει τρεις βασικές πτυχές για την ελληνική κοινωνία. Μια κοινωνία με αυτοπεποίθηση, με αλληλεγγύη και ασφάλεια. Και νομίζω ότι ξεκινώντας από το αυτοπεποίθηση, το πιο κρίσιμο, γιατί σήμερα μπορούμε να μιλάμε προγραμματικά. Μπορούμε να μιλάμε προγραμματικά γιατί σήμερα έχουμε μια χώρα η οποία, αν θέλετε να πάρω μόνο ένα στοιχείο, πλέον έχει στα δημόσια της ταμεία 34 δις. Και αυτά τα 34 δις δεν είναι απλά ένα λογιστικό μέγεθος. Είναι μια σπίδα δημοκρατίας. Σημαίνει ότι η χώρα μπορεί να αποφασίζει και να σχεδιάσει πολιτικά και να μιλήσει προγραμματικά για το Α ή το Β. Το 14 τα ταμεία ήταν κυριολεκτικά άδεια. Άρα αυτό είναι το πρώτο βήμα. Μέσα σε αυτό το πρόγραμμα που εμείς έχουμε βγάλει, έχουμε κάποιες βασικές αιχμές. Πρώτη μας κύρια αιχμή είναι τα ζητήματα της εργασίας. Δηλαδή λέμε ότι μέσα στην επόμενη τετραετία μπορούμε να φτιάξουμε μια χώρα η οποία θα έχει ανακτήσει πλήρως το χαμένο έδαφος. Το 1 εκατομμύριο θέσεις εργασίας που χαθήκανε τα χρόνια της κρίσης μετά από την επόμενη τετραετία. Δεν έχουμε καταλάβει όμως πώς θα βρεθούν και πώς θα δημιουργηθούν αυτές οι 500.000 νέες θέσεις εργασίας. Αυτές οι 500.000 θέσεις εργασίας είναι μια συντηρητική εκτίμηση. Αν κάποιος δει τα πολύ συγκεκριμένα δεδομένα που λέει από το 2014 στο 2018 η ελληνική οικονομία έχει κερδίσει 380 νέες θέσεις εργασίας. Και μάλιστα, αν κάποιος δει ότι στο πρώτο τετράμινο του 2019, με βάση τα στοιχεία που δείχνει το σύστημα εργάνη, και λέω στο πρώτο τετράμινο του 2019, γιατί όπως θυμάστε πλέον έχει αυξηθεί και ο κατώτατος μισθός και υπήρχε μια συζήτηση ότι αύξηση. Όμως τι θέσεις εργασίας ήταν αυτές 380.000. Η Νέα Δημοκρατία λέει, ας πούμε, ότι δεν ήταν πλήρους απασχόλησης, ότι. Η Νέα Δημοκρατία το λέει αυτό, αλλά η Νέα Δημοκρατία ξεχνάει να μιλάει με στοιχεία. Γιατί τα στοιχεία δείχνουν ότι το 70% αυτών των θέσεων είναι πλήρους απασχόλησης. Θα το συζητήσετε αυτό, απλώς το έβαλε η Μάριον, τη λέξη ποιοτικές θέσεις εργασίας. Και επειδή πράγματι αυξήθηκε ο κατώτατος μισθός, πήγε στα 6,5 εκατοστάρικα. Εσείς λέτε συν 7,5% το 20 και συν 7,5% αλλά το 21. Το ποιοτικές δεν μένει μόνο εκεί. Συν 7,5 είναι 7,5, εγώ να το πω ολόκληρο όπως το σκέφτομαι. Δεν κάνει ποιοτική μια θέση εργασίας. Πάλι πολύ χαμηλός είναι ο μισθός. Δεν τα βγάζεις πέρα. Προφανώς. Δεν νοικιάζεις σπίτι, πληρώνεις ΔΕΗ. Αλλά πρέπει να μιλήσουμε για τον κατώτατο μισθό. Δεν γίνεται να μην μιλήσεις για τον κατώτατο μισθό. Και πρέπει να μιλήσουμε για ένα κατώτατο μισθό που εμείς δεν τον πήραμε εκεί. Θυμάστε ότι τον πήραμε στο μείον 23 από εκεί που είναι σήμερα. Υπήρξε και υποκατώτατος. Και στο μείον 32, ναι. Το οποίο θεωρούμε ότι είχε και θέματα νομιμότητας ο υποκατώτατος. Δεύτερο βασικό πράγμα για να μιλήσουμε για ποιοτικά, η μείωση της αδήλωτης εργασίας, που την πήραμε στο 20 και πλέον είναι στο 8,9. Να μιλήσουμε για τη μείωση της υποδηλωμένης εργασίας, γιατί για πρώτη φορά εμείς λέμε και καμία ώρα πλήρωτη εργασία. Και αυτό δεν είναι απλά ένα σύνθημα. Να σας δώσω δύο στοιχεία. Με βάση τις αλλαγές που κάναμε στο νομοθετικό πλαίσιο και το ελεγκτικό της επιθεώρησης εργασίας, ενώ το 2017 είχαν πάρει υπερορίες μόνο 170.000 εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα, το 2018 πήραν υπερορίες 370.000 εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα. Ενώ και για πρώτη φορά έχουν πληρωθεί 6 εκατομμύρια ώρες υπερεργασίας που μέχρι τώρα γραφόντουσαν στην άμμο. Δεν πληρωνόντουσαν ποτέ. Άρα νομίζω ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έχει και το δικαίωμα και την υποχρέωση να μιλήσει για τα εργασιακά και έχει, αν θέλετε, και το τεκμήριο της αποτελεσματικότητας. Είναι η πρώτη κυβέρνηση η οποία κατάφερε μέσα στην κρίση να μειώσει την ανεργία και με την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων να φτιάξει και ένα καλύτερο πλαίσιο. Παρ' όλα αυτά, τώρα κύριε Ηλιόπουλε, αν μου επιτρέπετε, ουσιαστικά μετράτε το χρόνο της δικής σας διακυβέρνησης από τον Αύγουστο και μετά. Τα προηγούμενα τα έχετε αφήσει. Όχι, όχι. Αυτά τα οποία λέω για την ανεργία μετράνε από την πρώτη μέρα της κυβέρνησης. Όχι, θέλω να σας πω ότι ουσιαστικά επαναλαμβάνετε και από τα στελέχη αλλά και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Ουσιαστικά το πρόγραμμά σας ξεκίνησε με τη δική σας υπογραφή από τον Αύγουστο και μετά. Κοιτάξτε, άρα δεν έχετε ολοκληρώσει. Προφανώς υπάρχει μια διαχωριστική τομή το πριν και μετά τον Αύγουστο. Αυτή η διαχωριστική τομή, να πούμε, δεν ήταν αυτονόητη. Καμία κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν είχε καταφέρει να φτάσει τους στόχους. Επειδή λέτε ότι παραλάβατε καμένη γη. Αυτό το ακούσαμε και χθες πάρα πολύ από τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Θα έρθουν τώρα και τον κύριο Ροντικό, τον κύριο Πόντο, να μας δεν χρησιμοποιώ τη φράση καμένη γη, αλλά νομίζω ότι με τρία στοιχεία συγκεκριμένα μπορούμε να συνεννοηθούμε. Νομίζω πως και χθες η λέξη καθυμαγμένη. Ναι, κάπως έτσι. Παραλάβαμε ανεργία στο 27%. Ένα αυτό.
παραλάβαμε άδεια δημόσια ταμεία και αυτή τη στιγμή τα δημόσια ταμεία έχουν 34 δις. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας αυτό. Ένα μικρό παράδειγμα, τα δημόσια νοσοκομεία είχαν έλλειμμα 700 εκατομμύρια και αυτή τη στιγμή έχουν πλεόνασμα 230 εκατομμύρια. Τη στιγμή μάλιστα που έχουν καλύψει πλήρως τους ανασφάλους τους. Άρα μιλάμε πολύ συγκεκριμένα στοιχεία και παραλάβαμε μια χώρα που είχε χάσει το 25% του ΑΕΠ. Κύριε Ανδρικό, 25% του ΑΕΠ μείωση σε καιρό ειρήνης δεν έχει ξαναδεί η Ευρώπη. Η πρώτη αντίδραση της Νέας Δημοκρατίας χθες, του γραφείου τύπου δηλαδή, μέσω της ανακοίνωσης που εξέδωσε μετά την εκδήλωση στο Μέγαρο Μουσικής, είναι ότι επιχειρήθηκε από την κυβέρνηση να πιστούν οι Έλληνες ότι επί 4,5 χρόνια ζούσαν σε μια άλλη χώρα και πως, σε πάση περιπτώσει, ό,τι και αν πει ο απερχόμενος πρωθυπουργός, αυτή ήταν η χαρακτηριστική αναφορά, κανένας πια δεν τον πιστεύει. Η δεύτερη αντίδραση της Νέας Δημοκρατίας θα έχει μια κριτική, μια